MGTV, η ομογένεια κοντά σας. The Hellenic Medical Society of New York. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Έχουμε το event απόψε για πρώτη φορά για να μαζέψουμε χρήματα για υποτροφίες φοιτητών ιατρικής, καθώς επίσης και για παιδιά που πηγαίνουν γυμνάσιο ή κολέγιο και θέλουν να πάνε στην ιατρική σχολή ή στην οντιατρική σχολή και σε άλλες επιστημονικές σχολές που μπορεί να οδηγήσουν σε βιολογία και άλλες επαγγελματικές σχολές αυτού του είδους. Περιμένουμε να έχουμε 100 με 150 γιατρούς και φίλους, οι οποίοι θα προσφέρουν τα χρήματά τους για τις υποτροφίες αυτές. Είμαστε σε ένα υπέροχο χώρο, είμαστε στο μουσείο, το Museum of the Moving Image, το οποίο είναι καταπληκτικός χώρος, είναι ανοιχτός προς τα έξω. Έχουμε πολύ ωραίο φαγητό για τους φίλους μας και για τους ευεργέτες του Hellenic Medical Society. Good evening. My name is Dr. Lorraine Chrysomalis, and I'm the second vice president of the Hellenic Medical Society. Welcome to our first ever Spring Fling scholarship fundraiser event. We are so very excited to have everyone here with us tonight. Tonight we are here to honor our past recipients of scholarships and our new kids on the block, our new amazing young stars. We hope that it'll be a wonderful evening for all. And we hope that you will make generous donations to our scholarship fund. Thank you so much and have a good evening. Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος Τσούλιας, μέλος του Ελληνικού Ιατρικού Συλλόγου Νέας Υόρκης και απόψε έχουμε μαζευτεί στο Μουσείο του Moving Image στην Αστόρια σε μια προσπάθεια να μαζέψουμε χρήματα για τους σκοπούς του Συλλόγου. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό υπό την Προεδρία του Πάντου Μανώλα και με την οργάνωση της Lorraine Chrysomalis. Βλέπω ότι έχουν πάρα πολύ κόσμο και καλό κόσμο απόψε και είμαι πολύ αισιόδοξος για το αποτέλεσμα αυτής της εκδήλωσης. Hi, I'm the mother of Joanne Rapt, I'm Irene Draga, and we're here at this very lovely event that was put together by the Hellenic Medical Association. And I just wanted to kind of say a few words about my very talented and sweet daughter. She doesn't like to talk about herself, so I'll talk about her a little bit myself. She is right now studying for her PhD in psychology, but her passion has always been her art. She does all types of art. She does oils, watercolor, but her favorite is digital art. And I think Joanne's special gift is to actually speak from the heart, and she creates images that that she likes to put against quotes of inspiration. Yes, my name is Joanne. You can find my work online. On Instagram, I am at chibijoey, C-H-I-B-I-J-O-E-Y. I'm currently working on my website, but if you go to instagram.com/chibijoey, you can find me there as well. I have an Etsy store where I make custom artwork for special occasions, for gifts for yourself or for others. Or you can just browse and see what I have and enjoy the work I already have. So thank you so much. A lot of people have commissioned Joanne to do save the dates or wedding invitations, because what they'll do is they'll send pictures of themselves and Joanne will cheapify them or turn them into cartoons. And they will send their invitations as cartoons of themselves. It's actually a lot of fun. It's very whimsical. And Joanne's just a very talented girl. Very proud of her. Thank you. Good. Yoros Raftis. That's my husband. Wonderful evening tonight. Beautiful. Lorraine did a great job, as always. Amazing. Amazing culture, amazing artwork, and the Greek community has many facets. It's a fabulous night. Yes.
Είμαι η Ασπασία Μέλη. Ήρθα εδώ καλεσμένη της γιατρού, της κυρία Λορέιν Χρυσομάλης, να εκθέσω τα έργα μου μαζί με τα έργα της κόρης μου, φωτογραφίες, και του γιατρού του Δημήτρη Φωτιάδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο Ελλήνων Γιατρών για την πρόσκληση. Εγώ κάνω ακουαρέλες περισσότερο, με θέματα καράβια και σκηνές από την Ελλάδα. Ο γιατρός κάνει γενικά θέματα ελληνικά και η Κατερίνα παίρνει φωτογραφίες από πόρτες και παλιά κτίρια και παλιούς δρόμους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και πιστεύουμε ότι προσφέραμε κάτι σε αυτή την εκδήλωση. Μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας στο τηλέφωνο Ασπασία Μέλης 201-941-3301 ως στο email markj40@aol.com or katerinamelis@gmail.com. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Έχουμε ένα καινούργιο website που μπορείτε να πάτε και να το δείτε. Λέγεται Hellenic Med, Hellenic Medical Society of New York. Μπορείτε να το κάνετε Google και θα βγει το website. Είναι καινούργιο, πήγε live σήμερα. Έχουμε όλα τα events του παρελθόντος και τα μελλοντικά γεγονότα. Προσπαθούμε να το χτίσουμε τώρα όσο καλύτερα μπορούμε. Μπορείτε να γίνετε μέλη εκεί. Έχουμε και μέλη που δεν είναι γιατροί. Είναι άνθρωποι, τους λέμε φιλάνθρωπους, δηλαδή άνθρωποι που δίνουν χρήματα στο σύλλογο που τα διαχειρίζεται για να μπορέσει να δώσει σε παιδιά πολύ καλή υποτροφία, ας το πούμε έτσι. The Hellenic Medical Society of New York. Προσπαθήσουμε να επαναλαμβάνουμε αυτό το γεγονός κάθε χρόνο, γιατί είναι πραγματικά αξιόλογη προσπάθεια όλων μας και όλων των φίλων μας οι οποίοι θέλουν να δώσουν χρήματα για αυτές τις υποτροφίες. MGTV USA. Οι δραστηριότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας με βίντεο και πλήρες ρεπορτάζ. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας mgtvusa.com. Καλύπτουμε καθημερινά τα γεγονότα στην Ομογένεια.